Φύγαμε, πού θα πάμε, δεν μπορώ να σου πω. Πάρε το πρώτο τρένο και έλα. Δεν με νοιάζει το μέρος αρκεί να είσαι εδώ. Το εγγόνι μου δεν έχει με ποιον να παίξει τον αγώνα. Δεν έχει άλλους μαθητές εδώ. Δεν έχει παιδιά το χωριό. Θα βρούμε συμπαίκτες για να παίξεις, εντάξει? Σύνεσαι. Εννοείται μέσα. Πάμε. Πάμε όλοι να γίνουμε ομάδα του. Έλα παιδιά, είμαστε εκεί για να στηρίξουμε τον μικρό Δημήτρη. Κάθεται στον καιρό του, διότι βιάζονται να μεγαλώσουν όλοι και κάνουν τη νιώτη γρήγορα. Πολύ καλός. Είσαι μέσα. Διαστήματα, περνάμε κύματα και ζόρια. Ναι. Μέσα. Όλη η Ελλάδα είναι μέσα. Και 10 δυνατοί συμπαίκτες θα είναι εκεί την Κυριακή. Ναι, θα είμαι κι εγώ εκεί. Θα είμαστε όλοι δίπλα του. Θα πάμε. Όλοι εκεί, παιδιά. Πάτε και εμένα. Δημήτρη, και ερχόμαστε. Πάμε. Εγώ μέσα. Πραγματικά είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει. Έχουν μαζευτεί παίκτες από όλη την Ελλάδα για αυτό το παιδί. Ναι, όντως, έχει γίνει χαμός. Κάθε όνειρο μπορεί να πραγματοποιηθεί όταν έχεις ένα δυνατό δίκτυο. Γι' αυτό, κάθε μέρα το δίκτυο Vodafone 5G δυναμώνει με ασύλληπτα υψηλές ταχύτητες, φτάνοντας σε περισσότερα σημεία από ποτέ. Δίκτυο Vodafone. Γρηγορότερο, σταθερότερο, ισχυρότερο. Vodafone. Together we can.